και ξεκινάει ακριβώς σε 4 λεπτάκια. Ωραία παιδιά, δείτε. Έχω αλλάξει την μπλούζα μου. Φαίνεται καλά, είναι το σάρκα. Και έχω πάρει και το χαλί. Και παιδιά, δείτε. Μπουπ, μπουπ. Μπουπ, μπουπ. Α, δεν μπορούσα. Εμένα μου αρέσει γιατί πάω έτσι. Πότε ξεκινάει? Καλά, μέχρι να ξεκινήσει. 5, 4, 3, 2, 1, 3 λεπτάκια. Μέχρι να ξεκινήσει. Λέει σε 3 λεπτά, αλλά είναι 2 μήνες. Παίρνει παιδιά, έγραφε 10 λεπτά. Και τελικά δεν θα ήταν 10 λεπτά, θα ήταν 10 μήνες. Από 10 λεπτά θα είναι... Έλα, 3 λεπτά. Πάμε. Να, 3 μήνες. 3 λεπτά. Βαριέμαι. Παιδιά, μέχρι και την ώρα βλέπω και δείτε. Είναι... Άντε. Και 58. Και 58. Ναι. Θα γράψω κάτι στα ελληνικά. Περίμενε. Event. Άντε κοιτάω. Ξεκινάει σε πόσο? Δεν λέει. Α. Γεια. Τώρα ξέρετε πώς γράφω. Έτσι. Κάνε. Γιατί γεμίζει? Τι είναι? Έφυγε επιτέλους. Ξεκινήσει να πούμε ένα γεια. Α, ξέχασα. Γεια. Για άλλη μια φορά ξέχασα να σου πω κάτι σημαντικό. Γεια. Ξέχασα πάλι. Like και subscribe. 30 δευτερόλεπτα. Πάμε. Πότε πήγε? Καλά, θα περιμένετε λίγο. Εμένα είναι 20 δευτερόλεπτα, σας είναι 3. 1. Ωραίο το 1 δευτερόλεπτο. Πάμε. Ναι, κάτι καινούργιο εδώ βγήκε. Βλέπουμε. Χριστουγεννιάτικο, τι είναι αυτό? Wow. Δες, το δέντρο το βλέπεις? Γιατί δεν με στραβερή έλεφα? Τι κάνεις με το δέντρο? Με τρομάζει λίγο. Αυτό θα είναι το καινούργιο μηχάνημά μας. Ναι, πάμε λίγο. Admin, τι λέει ρε? Θα γίνει το TUM, το OG. Θέλω να γίνει OG, να δω. Δεν έγινε. Δεν έχει γίνει τίποτα OG. Γιατί βλέπω το Strawberry Elephant. Τι, μπορώ να το πάρω? Εγώ λίγο τρόμαξα. Έλα, τρομάζω. Θέλω να πάρω το Strawberry. 7 καινούργια Brain Rot. Λέει, μάλλον. Φαντάσου κάτι πρέπει να το βάλεις και σε μάθημα. Δεν το δοκιμάσα αυτό. Κάτι βάρισα. Καλά αυτή είναι. Δεν μπορώ να διαβάζω. Καλά γλυκά, δεν ξέρω και γαλλικά, αλλά τα διαβάζω αλλά δεν καταλαβαίνω. Ναι. Έλα ρε. Όχι. Σε παρακαλώ, Σε παρακαλώ, Μη. Σε παρακαλώ, please. Ο Σέμι, εγώ το λέω. Σάμις Φαγιάρας. Πάρε λίγους φαγιάρες να έχεις. Έλα, να. Ναι, αλλά δεν βγάζεις τίποτα. Καλέ μου. Πετάω και χορεύω. Τι είναι αυτό? Επιτέλους. Έτσι μου αρέσει. Γιατί χορεύω?
Δες λίγο, πετάω. Ποιος πετάει και χορεύει μαζί. Έλα. 12 λάκι μπρο και 12 λάκι. Τι είναι αυτό. Δεν φορά. Τι είναι αυτό. 12 λάκι. Ή 12 λάκι μπλοκ. Λάκ μάλλον. Από πότε υπάρχει το 12 λάκ. Αυτό είναι event. Τι Taco Tuesday που δεν βγάζει τίποτα. Αντί κοιτάω. Ωραία, θα είμαστε ψηλά για να μην... Α, να το. Περιμένω με 4 εγώ. Τι άλλο άτομο. Και άλλο. 2. Το χτύπησε. Λος. Και gold. Και εμένα εδώ. Κάτι άλλο. Ναι ρε φίλε, λοστάκο, σε παρακαλώ, λοστάκο. Χτύπησαν πολλά με 4. Τάκο Rainbow. Ναι ρε φίλε. Άντε γεια. Άντε γεια. Rainbow. Τι Rainbow. Wow. Να το πήρε πολλά mutation και ένα και Rainbow. Να το. Wow. Admin. Και αυτό έχει πολλά mutation, άλλο admin. Αυτό το admin, αυτό το loss. Και εδώ. Με τη βγάλαμε. Δεν θέλω να το πουλήσω. Τι να μπορείς να το πουλήσεις. Ναι. Mystic Rainbow και πολλά. Δεν θα πεθάνω. Κοίτα λίγο. Πώς θα μετάσω. Παιδιά. Έτυχα. Έλα ρε φίλε. Άντε κοιτάει. Το χειρότερο νομίζω ότι είναι views μου. Ρε φίλε. Εδώ. Και αυτό έχει πολλά mutation. Να το καλό. Εδώ. Όχι και στα δίγιας. Το loss και το τέτοιο. Τα τελείωσε. Έχει τι άτομο του ψαχού. Τι. Ατόμ. Φαντάσου να βγάλει το ψαχούρ. Περιμένω πως και βάζει. Με στρανολαλίτας. Όχι αυτός τα 2. Μακάρι να έχει mutation. Εμένα έχει μείνει πίσω. Τι είναι αυτό. Τι έκοψα. Tung Sahur. Τουμ. Πώς θα βγάζει. Tung Sahur. Τι είναι αυτό. Μου χωράει, δεν το πήρα. Τι είναι αυτό. Πώς θα βγάζει. Κάνει την ίδια λάθη, τι πράγματα είναι αυτά. Θα πάρουμε στο σπίτι καλά να μαθαίνουμε. Δεν φορά στη μάχη μου. Θα πάρουμε στο σπίτι καλά να μαθαίνουμε. Τι είναι αυτό. Ναι, λέει, αλλά δεν υπάρχει άλλα πράγματα. Εγώ κάνω για πολλά λάθη, σε λίγο καιρό θα είμαι διεφύγει. Εγώ δεν το πήρα. Δεν βγάζει λεφτά. Δεν. Αυτό. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Δεν κάνει τίποτα. Τι είναι αυτό. Χριστός και η Παναγία. Ελπίζω να μην ήταν αυτό. Πάμε λίγο μουσική και αύρα. Α, ξέχασα να πω έχω την καλύτερη αύρα. Γιατί φοράω την μπλούζα στη σάρκα, παιδιά, ναι. Δεν βγάζει τίποτα. Παιδιά, το χειρότερο άτομο να βγει. Δεν είναι απλώς κάτι τέτοιο. Α, παιδιά! Πάμε! Τώρα θα βγάλουμε. Θα βγάλουμε καλό, κάτι καλό. Κάτι καλό. Παρακαλώ, κάτι καλό. Έλα, δίπλα. Και καλεύω και τα λεφτά για να Έλα ρε φίλε. Τι
τραλαλελίτας. Έλα, τι τραλαλελίτας. Τι τραλαλελίτας, πες μου. Τι τραλαλελίτας. Ναι, κόλλα μου κιόλας, κόλλα μου κι άλλο, ναι. Λοιπόν, παιδιά, σταματάμε εδώ το βίντεο και κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Άμα συνεχίσετε θα δούμε. Γεια σας.